Κύριο Παντελής Γκόνος, Παντελή, μιλάμε για ένα χτύπημα με στρατιωτικές δυνάμεις σε μια στιγμή που είναι πάρα πολύ κρίσιμη σε όλα τα μέτωπα του πολέμου. Η Πολτάβα είναι μια πόλη που μέχρι στιγμής είχε αποφύγει τα χειρότερα του πολέμου. Ήταν εκτός του βασικού χάρτη. Ακριβώς, δεν είχε δεχτεί σφοδρούς βομβαρδισμούς. Απέχει όμως περίπου 130 χιλιόμετρα από το Χάρκοβο στα ανατολικά, το οποίο είναι καθημερινά πλέον στο κάδρο των επιθέσεων και πάλι από τους Ρώσους. Και βεβαίως ακριβώς δίπλα είναι η ρωσική επαρχία Μπέλγκοροντ, που επίσης έχει μετατραπεί σε εμπόλεμη ζώνη. Τώρα, όσον αφορά το πλήγμα αυτό, πρέπει να πούμε ότι ήταν σοβαρό για την Ουκρανία αλλά και για το ηθικό των δυνάμεών της, γιατί έχασε δεκάδες ανθρώπους σε μια στιγμή που έχει φοβερό πρόβλημα με τη στρατολόγηση νέων στρατιωτών και χρειάζεται τον κάθε έναν για να πολεμήσει στα μέτωπα. Μάλιστα, κάποιοι εξ αυτών είχαν εξειδικευτεί και στον ηλεκτρονικό πόλεμο. Ακριβώς, περισσότεροι ήταν νεοσύλλεκτοι, αλλά υπήρχαν και στελέχη των Ουκρανικών δυνάμεων που λέγεται ότι ήταν εξειδικευμένα στον ηλεκτρονικό πόλεμο, και αυτοί βεβαίως είναι πολύ δύσκολο να αντικατασταθούν. Τώρα, όπως είπατε και με τον Κώστα, όντως ο Ζελένσκι θα αρχίσει πλέον ακόμη πιο επιτακτικά να ζητά περισσότερα όπλα με τα οποία θα θέλει να πλήξει το ρωσικό έδαφος. Δεν του το επιτρέπουν μέχρι στιγμής. Υπήρχε μια πληροφορία λίγο νωρίτερα. Ζητάει αντιπυραυλικά συστήματα για να προστατεύσει το εσωτερικό του και ζητά να επιτεθεί, αλλά και για επίθεση στο ρωσικό έδαφος. Ακριβώς. Υπήρχε λοιπόν πριν από λίγο στα διεθνή πρακτορία η είδηση ότι στο πακέτο βοήθειας του φθινοπόρου οι Ηνωμένες Πολιτείες μπορεί να περιλαμβάνουν και πυράβλους με τους οποίους θα μπορούσαν οι Ουκρανοί να χτυπήσουν ρωσικό έδαφος, όμως τονίζουν ότι τίποτα δεν είναι επιβεβαιωμένο αυτή τη στιγμή.